Τέλεια είναι. Σκύβω την πόρτα, μπορεί να είναι. Όσες φορές χιλιάσκει δεν είναι. Στην πόρτα, μάτι. Atelιέ λέει. Μας έγραψε. Άντε να πάμε. Απαράδεκτο. Περίμενε. Παιδιά, έχει να πούμε κάτι για την βουλευτή. Τι να πούμε. Απαράδεκτος ο βουλευτής. Τα Απαράδεκτος. πράγματα μιλάνε μόνα τους. Απαράδεκτος. Κύριε Βουλευτά, να ξέρετε ότι δεν είμαστε ούτε ακραίοι φασίστες, είμαστε σαμιώτες. Αυτό δείχνει δηλαδή το σεβασμό που μας δείχνεις. Κρίμα. Άνθρωποι που μας αντιπροσωπεύουν στο κοινοβούλιο. Λυπούμαστε. Και έχω να πω και το εξής. Ότι ποτέ μας δεν θα πειράξουμε αστυνομικό, γιατί είναι αδέρφια μας. Θα αντιμετωπίσουμε τα προβλήματα του νησιού μας με όποιο τρόπο και δεν χρειάζεται ποτέ αστυνομία να μας πειράξει. Δεν πρόκειται να πειράξουμε ούτε μία τρίχα, δεν είμαστε ακραίοι. Είμαστε σαμιώτες, θα προστατεύουμε και μην διανοηθεί κανείς από την κυβέρνηση να κάνει την κίνηση να μεγαλώσει το συγκεκριμένο hot spot ή να κάνει κίνηση να φτιάξει καινούριο. Εκεί θα μας βρουν αντιμέτωπους. Και θέλουμε και την αστυνομία μαζί μας, τους θέλουμε όλους. Όλους αυτούς τους θέλουμε μαζί μας. Δεν έχουμε να μοιράσουμε κάτι, θέλουμε να ζήσουμε ειρηνικά στον τόπο μας, στα σπίτια μας, χωρίς το φόβο. Αυτά έχουμε να πούμε.